Γεια σας, βιντεάκι και σήμερα. Και τι θα δούμε σήμερα, θα δούμε το Milf's Milk. Ωραία. Milf's Milk, τώρα θα δούμε και καλύτερα. Από EcoVape. Okay. Είναι σε 10 ml. Μπουκαλάκι το έχω εγώ, βγαίνει και σε 30 ml. Όπως και όλα τα άλλα υγρά της εταιρείας. Έρχονται σε αυτό εδώ το κουτάκι. Ωραία, κοιτάξτε σχεδιακό ωραίο. Σε αυτό εδώ το κουτάκι και μέσα σε αυτό το κουτάκι υπάρχει και ένα χαρτάκι το οποίο γράφει κάποιες προφυλάξεις και έχει και ελληνικά από ό,τι είδα. Ωραία. Τι άλλο, έρχονται σε δύο βάσεις τα συγκεκριμένα υγρά, τα έχω συναντήσει σε δύο βάσεις, σε VGPG 60-40 όπως τα έχω εγώ και σε 90-10 VGPG. Νικοτίνη από ό,τι έχω δει είναι σε 0, 3, 6 και 12 μιλιγκράμμ νικοτίνης, εγώ τα έχω σε 12 και άμα δείτε τα γράφει εδώ πέρα όλα αναλυτικά το μπουκαλάκι, νικοτίνη, VGPG, okay. Η παρουσίαση θα γίνει πάνω στο iStick το 40 σε μια αντίσταση 1,74 ohm στα 10 W. Τώρα κατά πόσο θα φανεί δεν ξέρω. Στα 10 W. Ωραία. Στον κρονοκαϊφούν μου διαβάζοντας μέσα την περιγραφή του συγκεκριμένου υγρού μου λέει ότι είναι ένα υγρό το οποίο έχει έντονη τη γεύση της φράουλας, έντονη τη γεύση της κρέμας γάλακτος και κάπου εκεί μέσα κρύβεται και μπισκότο. Εγώ τι έχω να σας πω για αυτό το υγρό. Ναι, έχει γεύση φράουλας, ως προς το γλυκό της κομμάτι της φράουλας και όχι τόσο στο όξινο, όχι τόσο έντονη, πιο έντονη είναι η κρέμα γάλακτος. Αυτό που έχω δει εγώ και είναι αρκετά βουτυρά της σαν κρέμα γάλακτος. Μου θύμισε πάρα πολύ, θα μπορούσα να πω, το τυρί που βάζουν, τη γεύση του τυριού που βάζουν στα cheesecake. Κάπως έτσι είναι η γεύση του. Ωραία. Να σας πω κάτι άλλο, όταν άνοιξα το μπουκαλάκι και μύρισα το μπουκαλάκι, η μυρωδιά που μου ήρθε ήταν αυτό της φράουλας και μου ήρθε και κάτι σαν γιαούρτι. Σαν αυτή τη γεύση του γιαουρτιού, τη μυρωδιά του γιαουρτιού, κάπως έτσι. Κατά την άτμιση όμως μου έδωσε αυτό το πράγμα, μου έδωσε σαν το τυρί που βάζουν στο cheesecake. Ωραία. Ίσως να είναι λίγο πιο έντονο το βουτυρά του στοιχείο από ό,τι θα το ήθελα, όμως τι γίνεται. Σε προηγούμενη παρουσίαση που έκανα σε υγρό αναπλήρωσης και συγκεκριμένα πρέπει να ήταν το strawberry and cream, ωραία, αν θυμάμαι καλά πρέπει να ήταν το strawberry and cream και δεν το έχω και μπροστά μου. Να το strawberry and cream της Avant-Garde, το οποίο όπως είχα πει σε εκείνη την παρουσίαση, και θα τη βάλω σε λιγκάκι από κάτω στην περιγραφή, είχα πει ότι είχε αρκετά έντονο το όξινο της φράουλας, ωραία. Τι έκανα τώρα, συνδύασα αυτά τα δύο υγρά μαζί, δηλαδή πήρα ένα ml από το strawberry and cream, πήρα και ένα ml από το συγκεκριμένο υγρό και μου έκανε ένα απίστευτο υγρό. Δηλαδή αυτά τα 2 ml που έφτιαξα, μου βγήκε ένα απίστευτο υγρό. Όξινο,
είχε το όξενο που έλειπε από μέσα, είχε τη γεύση της κρέμας που έλειπε από το άλλο, μου βγήκε ένα ολοκληρωμένο υγρό. Γι' αυτό και αν δεν σας αρέσει από την πρώτη στιγμή που θα το δοκιμάσετε το συγκεκριμένο υγρό, σας αφήνει αυτή τη βουτυρίλα, να σας πω, να το πούμε έτσι, πιο πολύ στο στόμα από ό,τι θα θέλατε, δοκιμάστε το με κάποιο άλλο υγρό, πάλι με βάση τη φράουλα, αλλά στο πιο οξυνό του κομμάτι. Ωραία, όπως ήταν το strawberry and cream. Δοκιμάστε το κάπως έτσι. Και πιστέψτε με, θα βρείτε ένα υγρό το οποίο, εντάξει, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Οκ, τώρα, παραγωγή μου πάρα πολύ καλή. Χτύπημα αρκετό για 12 mg, αρκετό χτύπημα. Αυτά, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Είναι ένα, εντάξει, είναι αρκεί να σας αρέσουν αυτά τα βουτυράτα. Αν σας αρέσουν αυτά τα βουτυράτα, ναι, θα σας αρέσει και αυτό το υγρό. Ξέρω άτομα που δεν τους αρέσουν τα βουτυράτα, ούτε λίγο να έχει κάτι υπόνοια βουτύρου μέσα στο υγρό. Τέλος πάντων, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας.